Και στις, το είχαμε σχολιάσει χθες στις συσκέψεις που έκανε προχθές εδώ ο Πρωθυπουργός με εκπροσώπους των φορέων της πόλης αλλά και με τον Υφυπουργό Εσωτερικών στον τομέα Μακεδονίας Θράκης, τον κύριο Θόδωρο Καράγλου, ο οποίος είναι στην τηλεφωνική γραμμή μας. Κύριε Υπουργέ, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι κύριε Ηλιάδη, σε εσάς, στους συνεργάτες σας και σε όλους τους φίλους ακροατές του FM100. Τώρα, πριν να πάμε στα θέματα, ας πούμε έτσι, της πρώτης γραμμής στην κεντρική πολιτική, θέλω λίγο να μας δώσετε μια εικόνα. Πώς πήγαν αυτές οι συναντήσεις? Άκουσα ένα επικριτικό, διάβασα ένα επικριτικό σχόλιο της κυρίας Νοτοπούλου που είπε ότι δεν κατάλαβα τι ακριβώς έκανε εδώ ο Πρωθυπουργός, υπονώντας προφανώς ότι κατά τη γνώμη της δεν είχε κανένα αποτέλεσμα η παρουσία του εδώ και οι συσκέψεις. Ήθελα λίγο λοιπόν να μας πείτε τι συζητήθηκε και τι αποφασίστηκε, τι δρομολογήθηκε σε αυτές τις συσκέψεις. Δεν πειράζει που η κυρία Νοτοπούλου δεν κατάλαβε, είναι δικό της πρόβλημα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι αυτό που αποδείχθηκε για μια ακόμη φορά είναι η συνέπεια του Πρωθυπουργού. Ο Πρωθυπουργός είπε ότι θα επισκέπεται τακτικά τη Θεσσαλονίκη και θα παρακολουθεί εκ του σύνεγγυς τα προβλήματα και αυτό το έκανε πράξη. Σε λιγότερο από 1,5 μήνα μετά τις 7-8 Σεπτεμβρίου, που ήταν με αφορμή τα γένεια της εκθέσεως, ξαναήρθε στη Θεσσαλονίκη. Άρα λοιπόν υπάρχει μια συνέπεια των λόγων του. Και δεύτερον, ζήτησε να ενημερωθεί για όλα όσα ανακοίνωσε στην έκθεση ο ίδιος, για τα έργα τα οποία έχει ανακοινώσει και σε ποιο στάδιο βρίσκονται. Τι προετοιμασία γίνεται, είτε από το Κεντρικό Υπουργείο, το Υπουργείο Υποδομών, για παράδειγμα, που είναι υπεύθυνο για αρκετά από τα έργα αυτά που έχουν σχέση με τα μεγάλα έργα της πόλης μας, όπως περιμένουμε το μετρό, το θέμα του ΟΑΣ, το θέμα του flyover της υπερυψωμένης, δηλαδή περιφερειακής οδού, το θέμα των κάθετων οδικών να συνδέσουν τις Εγνατίας οδού Θεσσαλονίκη-Έδεσα και Θεσσαλονίκη και, συγγνώμη, και Αμφίπολη-Δράμα, για όλα αυτά. Και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν ο Πρωθυπουργός έρχεται μέσα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι δείχνει ενδιαφέρον, σημαίνει ότι πιέζει όλους μας, μηδέα του εαυτού μου ξερουμένου, να τρέξουμε τα έργα αυτά. Και αυτό που είπε καταλήγοντας είναι ότι εγώ και πάλι πολύ σύντομα θα ξανάρθω για να δω τι από αυτά έχετε, που έχετε πει έχουν γίνει πραγματικότητα, πώς έχουν προχωρήσει, γιατί τον ενδιαφέρουν τα χρονοδιαγράμματα και είναι πιεστικός πάνω στο ζήτημα αυτό και καλά κάνει σε όλους μας. Εσείς τώρα που συμμετείχατε σε αυτές τις σκέψεις, καταλάβατε ότι έστω αυτό το μικρό χρονικό διάστημα που μεσολάβησε, δρομολογήθηκαν κάποια πράγματα για τα βασικά ζητήματα? Για παράδειγμα, εγώ είμαι υπεύθυνος και παρακολουθώ από πάρα πολύ κοντά δύο συγκεκριμένα θέματα τα οποία θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικά για την πόλη μας και όχι μόνο για την πόλη μας, αλλά είναι ζητήματα που έχουν σχέση με την επιχειρηματικότητα, με την καινοτομία, με την ανάπτυξη τη γενικότερη. Λοιπόν, πρώτα-πρώτα το θέμα της ανάπλασης της ΔΕΘ. Λοιπόν, προχωράει πάρα πολύ καλά. Ολοκληρώθηκε η δημόσια διαβούλευση. Γίναν δεκτές κάποιες από τις παρατηρήσεις που κάναν διάφοροι φορείς ή μεμονωμένα άτομα. Ενσωματώθηκαν στη νέα πρόταση της ΔΕΘ. Βρίσκεται ήδη στο Υπουργείο Περιβάλλοντος τον κύριο Οικονόμου, Δημήτρη Οικονόμου, που είναι υφυπουργός με αρμοδιότητα χωροταξία και περιβάλλον. Ο ίδιος, γιατί μίλησα μαζί του, με διαβεβαίωσε ότι μέχρι 31 Δεκεμβρίου το αργότερο, πολύ πιο νωρίς πιστεύω, αλλά μέχρι το τέλος χρόνου το αργότερο, θα έχει υπογραφεί και θα έχει εκδοθεί το σχετικό προεδρικό διάταγμα. Κάτι που σημαίνει ότι μπορεί να δημοπρατηθεί το έργο, ο Διεθνής Αρχιτεκτονικός Διαγωνισμός για την κατασκευή του έργου ανάπλαση της Διεθνούς Εκθέσεως της Θεσσαλονίκης από τις αρχές του 2020. Άρα λοιπόν είναι ένα έργο το οποίο με βάση το χρονοδιάγραμμα που υπάρχει προχωράει κανονικά και θέλω να πιστεύω ότι μέχρι την έκθεση την 85η, μέχρι το Σεπτέμβριο του 2020, πιθανότατα θα έχουμε και ανάδοχο στο Διεθνή Αρχιτεκτονικό αυτόν διαγωνισμό. Mm-hmm. Αυτό είναι το ένα ζήτημα. Το άλλο έργο που παρακολουθώ από πάρα πολύ κοντά είναι το περίφημο ThesinTech, το τεχνολογικό πάρκο δηλαδή τέταρτης γενιάς, το οποίο θα γίνει στην περιοχή της Αίγιας, 761 στρέμματα, που είναι ιδιοκτησία του Δημοσίου, εκεί κοντά στην Περαία, μετά το αεροδρόμιο. Λοιπόν, υπάρχει μια ομάδα εργασίας η οποία αμέσως μετά την έκθεση ξεκίνησε να λειτουργεί, στην οποία συμμετέχω κι εγώ, γιατί θέλω να τονίσω με αυτόν τον τρόπο πόσο σημαντικό είναι το έργο αυτό. Λοιπόν, παρακολουθούμε την πρόοδο των εργασιών αυτών μέχρι τα μέσα Νοεμβρίου. Εκτιμούμε ότι θα έχει γίνει μεταβίβαση από το υπερταμείο, γιατί είναι ένα περιουσιακό στοιχείο που έχει μεταβιβαστεί στο υπερταμείο, στο ελληνικό δημόσιο και συνέχεια από το ελληνικό δημόσιο στην Αλεξάνδρεια Ζώνη Καινοτομίας. Και μέχρι το τέλος του χρόνου θα έχει υπογραφεί το καταστατικό για τη δημιουργία της εταιρείας ανάπτυξης του συγκεκριμένου τεχνολογικού πάρκου. Μια που ήδη υπάρχει ένα σχέδιο, έχει μοιραστεί στους φορείς, θα μοιραστεί και στους ιδιώτες που ενδιαφέρονται να συμμετέχουν, έτσι ώστε να έχουμε μέχρι το τέλος του χρόνου
το καταστατικό υπογεγραμμένο και την εταιρεία να έχει στηθεί, την εταιρεία για την ανάπτυξη του συγκεκριμένου project. Τώρα, σε σχέση με τα άλλα ζητήματα που ξέρω ότι αφορούν πολύ περισσότερο ακριβώς, και άμεσα ακριβώς, όλους την πολίτες, καθημερινότητά μας. Μετρό. Πρώτον, μετρό. Ο Πρωθυπουργός για μια ακόμη φορά πήρε την επαναεπιβεβαίωση, επαναεπιβεβαιώθηκε το χρονοδιάγραμμα που είχε βάλει, ότι δηλαδή τον Απρίλιο του 2023 το μετρό θα έχει ολοκληρωθεί και οι πολίτες θα κυκλοφορούν με το μετρό. Ξεκάθαρο και τίμιο. Μάλιστα, τώρα, μέχρι το τέλος του χρόνου εκτιμάται, μπήκε χρονοδιάγραμμα, να έχει περάσει από το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο η νέα πρόταση για την απόσπαση των αρχαιοτήτων για την κατασκευή του σταθμού και συνέχεια την επανατοποθέτηση, που είναι το μόνο ρεαλιστικό και υλοποιήσιμο σενάριο για την κατασκευή του έργου. Και αυτό θα γίνει μέχρι το τέλος του χρόνου που θα έχει περάσει από το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο. Σας ανησυχεί, κύριε Υπουργέ, πριν να πάμε στον ΟΑΣ, σας ανησυχεί αυτή η επιστολή η οποία βγήκε στη δημοσιότητα του αναδόχου, ο οποίος λέει ούτε λίγο ούτε πολύ ότι σε κάθε περίπτωση, ό,τι μέθοδο και να επιλέξουμε, πριν από το Μάρτιο του 24 δεν πρόκειται να γίνει το. Του 25, με συγχωρείτε, δεν πρόκειται να γίνει το μετρό. Αυτό το λέει σε σχέση με το αν εφαρμοζόταν η μέθοδος που ήθελε να προχωρήσει η προηγούμενη κυβέρνηση, δηλαδή της in situ, δηλαδή του να παραμείνουν τα αρχαία όπου είναι και να γίνει προσπάθεια να γίνει ο σταθμός. Αυτό τεχνικά έχει άπειρες δυσκολίες, έχει πολλά ερωτηματικά και πιθανόν το Μάρτιο του 25 είναι ένα αισιόδοξο σενάριο αν θα συνεχιζόταν αυτό, γιατί μπορεί να πήγαινε και πολύ περισσότερο, γιατί κανείς δεν ξέρει τι θα μπορούσε να προκύψει. Με το σενάριο που προκύπτει η κυβέρνηση υπάρχει επιστολή, στην ίδια την επιστολή αναφέρεται ότι εφόσον τρέξουν όλα κανονικά, δεν υπάρχουν καθυστερήσεις από το ΚΑΣ, δεν υπάρχουν προσφυγές και όλα τα σχετικά, τον Απρίλιο του 2023, όπως είπε ο Πρωθυπουργός, το έργο θα είναι τελειωμένο και εμείς εκτιμούμε ότι θα είναι τελειωμένο. Το χρονοδιάγραμμα δηλαδή είναι δεν σας ανησυχούν οι προθέσεις ορισμένων να προσφύγουν στη δικαιοσύνη, η εξαγγελία που έχει κάνει οι εκπρόσωποι των αρχαιολόγων να κάνουν απεργία διαρκείας, αυτά δεν θα επηρεάσουν το χρονοδιάγραμμα, πιστεύετε? Υπάρχουν και αυτοί οι παράγοντες. Προφανώς, αν πιστούν όμως ότι αυτά είναι έργα τα οποία είναι σημαντικά και είναι έργα τα οποία αφορούν το κοινωνικό σύνολο, αυτό που πρέπει να γίνει σαφές είναι το εξής. Το έργο κάποτε πρέπει να τελειώσει. Έπρεπε ήδη να έχει τελειώσει, γιατί θυμίζω το αρχικό χρονοδιάγραμμα έλεγε ότι θα έχει τελειώσει τον Οκτώβριο του 2012, έτσι. Προφανώς δεν ήταν ρεαλιστικό, ήταν υπεραισιόδοξο και συνδεόταν με την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης και τα 100 χρόνια. Αυτό όμως πρέπει να καταλάβουν όλοι, είτε είναι αρχαιολόγοι, είτε είναι μηχανικοί, είτε είναι εργάτες, εργαζόμενοι στο συγκεκριμένο έργο, είναι ότι το έργο γίνεται για το κοινωνικό σύνολο. Δεν γίνεται για να βγουν κάποιοι άνθρωποι στη σύνταξη από το έργο αυτό. Έτσι το έργο πρέπει να τελειώσει το συντομότερο, έπρεπε να έχει τελειώσει το συντομότερο δυνατόν για να μπορέσει να το απολαύσει το κοινωνικό σύνολο, για να σταματήσει η ταλαιπωρία των Θεσσαλονικαίων, για να μπορεί εύκολα, γρήγορα, με ασφάλεια ο Θεσσαλονικαίος να πηγαίνει από τον τόπο κατοικίας του, από την Καλαμαριά, στη Σύνδο, για παράδειγμα, έτσι, χωρίς να χάνει χρόνο, χωρίς να ταλαιπωρείται, χωρίς να εξοδεύει ένα σωρό λεφτά. Λοιπόν, αυτό πρέπει να γίνει σαφές στον καθένα. Ο καθένας λοιπόν ας αναλάβει το μερίδιο της κοινωνικής ευθύνης που τον αναλογεί και ας πράξει κατά τη συνείδησή του, αλλά και έχοντας στο μυαλό πάντα το μεγάλο κάδρο, που το μεγάλο κάδρο είναι η κοινωνία. Τώρα, για το θέμα του ΟΑΣ που ξεκινήσατε να το θίγετε, από ό,τι καταλαβαίνω η κυβέρνηση το σχέδιό της είναι να δώσει το 1/3 του μεταφορικού έργου στο ΚΤΕΛ προκειμένου να προσθεθούν λεωφορεία καινούρια και να επιστρέψουν και κάποια από αυτά που είναι στην επαρχία στην περιφέρεια, να επιστρέψουν στην πόλη, μπας και βρεθεί κάποια λύση. Εκεί εξαντλούνται οι παρεμβάσεις ή θα πρέπει να περιμένουμε ενδεχομένως και αγορά νέων λεωφορείων? Και επίσης, δεν μας έχει πει η κυβέρνηση ακόμα, κύριε Υπουργέ, τι θα κάνει με τον ΟΑΣ, αν θα παραμείνει κρατικός ή αν κάποια στιγμή θα κάνει διαγωνισμό. Ένα-ένα. Mm-hmm. Αυτό που είναι το μείζον είναι να εξυπηρετηθεί όσο καλύτερα γίνεται το επιβατικό κοινό, οι άνθρωποι που κατοικούν στην πόλη αλλά και στην Ήπεθρο, έτσι ώστε να έχουν καλές, ποιοτικές, εξυπηρετικές και όσο το δυνατόν πιο φθηνές γίνεται συγκοινωνίες. Μαγικές λύσεις δεν υπάρχουν. Δηλαδή, αν λέγαμε ότι αύριο ξεκινάμε τη διαδικασία για να αγοράσουμε λεωφορεία, γιατί η προηγούμενη διοίκηση και η προηγούμενη κυβέρνηση έλεγε ψέματα, δεν είχε ξεκινήσει καμιά απολύτως διαδικασία για αυτό το πράγμα. Αν λοιπόν λέγαμε ότι αύριο ξεκινάμε τη διαδικασία, χρειάζονται τουλάχιστον 18 μήνες για να ολοκληρωθεί η διαδικασία αυτή. Άρα λοιπόν το ξεχνάμε αυτό. Τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν? Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο έτσι ώστε να έχουμε περισσότερα λεωφορεία. Πώς μπορούμε να το κάνουμε? Μια λύση, μια πρόταση ανάσα είναι αυτή ακριβώς που αναφερθήκατε, ότι δηλαδή το ΚΤΕΛ αναλαμβάνει τις υπεραστικές γραμμές, όπως άλλωστε και μέχρι πριν από μερικά χρόνια έκανε την ίδια δουλειά.
Το ΚΤΕΛ λοιπόν, αυτό σημαίνει πρακτικά ότι μπαίνοντας στα χωριά του νομού αλλά και τις πόλεις του νομού, αυτόματα αποδεσμεύονται 100 έως 120 λεωφορεία του ΟΑΣ που σήμερα κυκλοφορούν στις περαστικές αυτές γραμμές, μπαίνουν μες στην πόλη, άρα τα 350 περίπου συμπλήν λεωφορεία που σήμερα κυκλοφορούν, αυτόματα πάνε στα 450 έως 470, κάτι που σημαίνει πρακτικά 500 λεωφορεία περίπου χρειάζεται η πόλη για να αισθανθεί, να είναι όλα άνετα δηλαδή, να κυκλοφορεί. Δεν είναι τόσα πάντως, να ξέρετε, δεν είναι τόσα τα λεωφορεία. Τα λεωφορεία, κύριε Καράγλου, τα λεωφορεία που θα επιστρέψουν από την περιφέρεια, αν πούμε ότι όλα είναι κατάλληλα, είναι περίπου 60. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, τώρα ας μην διαφωνούμε για τους αριθμούς. Πάντως εκεί είναι, να ξέρετε. Ναι, τέλος πάντων, εγώ έχω άλλη εικόνα, γιατί άλλα μας είπε ο πρόεδρος του ΟΑΣ, ο κ. Σκόδας, και μπορείτε να μιλήσετε και μαζί του γι' αυτό. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που είναι σαφές είναι ότι ήδη υπάρχει μια ανάσα από τα 213 λεωφορεία που κυκλοφορούσαν με την προηγούμενη διοίκηση. Σήμερα ο κ. Σκόδας διαβεβαιώνει ότι κινούνται σύμπλην γύρω στα 350. Δεν είναι σταθερός ο αριθμός, γιατί σήμερα μπορούν να βγουν 5 καινούργια λεωφορεία που δεν έχουν βλάβες, που επισκευαστήκαν, και το ως το βράδυ να χαλάσουν 10. Γιατί έχουμε ένα γερασμένο στόλο που παρουσιάζει συνεχώς προβλήματα. Είναι γνωστό αυτό, έτσι. Λοιπόν, από εκεί πέρα. Προχωράει ένας διαγωνισμός ο οποίος έχει γίνει κεντρικά για 1000 λεωφορεία και ο οποίος εκτιμάται ότι στα τέλη του 2020, αρχές 2021 θα έχει ολοκληρωθεί και θα έχουμε προμήθεια κάποιων καινούριων λεωφορείων που βεβαίως ένα μεγάλο κομμάτι θα πάρει και η Θεσσαλονίκη. Αλλά επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που ανακοινώθηκε, που αποφασίστηκε και που θα γίνει πραγματικότητα. Θα ξεκινήσει τη λειτουργία του ο ΣΕΘ, δηλαδή η εταιρεία η οποία θα μελετήσει το ποιο θα είναι το πλάνο των αστικών συγκοινωνιών αμέσως μετά τη λειτουργία του μετρό. Γιατί δεν αρκεί να παίρνουμε μεγάλα αρθρωτά λεωφορεία, για παράδειγμα, γιατί με τη λειτουργία του μετρό αυτό που θα χρειαστούμε θα είναι μικρότερα λεωφορεία, πιο ευέλικτα, έτσι ώστε από τη στάση του μετρό να πηγαίνουν εύκολα στη γειτονιά των κάθε πολίτη, όπου δεν υπάρχει δυνατότητα να παίρνουν τα μεγάλα αρθρωτά λεωφορεία. Στον οποίο πάντως παρεπιπτόντως. Θα γίνει δηλαδή συγκοινωνιακή μελέτη για την επόμενη μέρα και για την συλλειτουργία μετρό και αστικών συγκοινωνιών. Είναι πολύ αναγκαίο αυτό που λέτε. Απλώς θυμίζω ότι στον ΟΣΕΘ στο μεταξύ δεν έχει διοριστεί ακόμα διοίκηση. Ναι, γι' αυτό υπόθηκε αυτό το πράγμα, ότι θα οριστεί η διοίκηση και θα ξεκινήσει η μελέτη, έτσι ώστε να είμαστε έτοιμοι για να μην φτάσουμε στο παραπέντε ή και στο και πέντε να έχει ξεκινήσει τη λειτουργία του τον Απρίλιο του 2023 το μετρό και να μην υπάρχει μελέτη για το τι θα γίνεται μετά στην καλοφορία. Θα πρέπει όλα να είναι έτοιμα, να γίνει προμήθεια και άλλων μικρότερων λεωφορείων, τα οποία θα εξυπηρετούν για τις μικρές τοπικές συγκοινωνίες. Τέλος, για να κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο του ΟΑΣ, κύριε Καράγουλο, έχετε καταλάβει αν η κυβέρνηση θα διατηρήσει το δημόσιο χαρακτήρα για όποιον ΟΑΣ απομείνει μετά το ΚΤΕΛ ή θα πάει σε διαγωνισμό? Δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμη το τοπίο αυτό. Είναι ένα θέμα το οποίο χειρίζεται κεντρικά το Υπουργείο Μεταφορών και Υποδομών. Αυτό που είναι σίγουρο ότι θα πρέπει να υπάρξει μια συνεννόηση και μια σχετική νομοθετική ρύθμιση, έτσι ώστε το 3 Δεκεμβρίου που ήταν η ημερομηνία που δινόταν για το να ξεκαθαρίσει το τοπίο, πώς ακριβώς θα έχουμε αστικές συγκοινωνίες, αν θα έχουμε ιδιωτικές ή κρατικές, όλα αυτά να πάει λίγο παραπίσω, για να δούμε πού θα καταλήξουμε. Μάλιστα. Με το flyover έχουμε ευχάριστη τα νέα και εξελίξεις. Η εκτίμηση όλων είναι ότι σε ένα 12μηνο, δηλαδή μέχρι, πιθανόν και μέχρι την έκθεση, την επόμενη έκθεση, την 25η του Σεπτέμβρη του 2020, να έχει δημοπρατηθεί το έργο. Είναι προχωρημένο, υπάρχουν μελέτες, γίνεται επικαιροποίηση, ετοιμάζονται τα τεύχη δημοπράτησης και εκτιμούμε ότι πρώτο Θεός μέχρι την έκθεση, πολύ αργά θα ήταν να πάω μέχρι το τέλος του 2020, θα γίνει η δημοπράτηση του έργου. Μάλιστα. Θέλω να κλείσουμε με δύο σχόλια που αφορούν την κεντρική πολιτική σκηνή, κύριε Καράγουλο. Το πρώτο είναι η ψήφος των αποδήμων. Φαίνεται να υπάρχει μια σύγκληση τουλάχιστον των απαιτούμενων κομμάτων, των κομμάτων για την απαιτούμενη πλειοψηφία, γύρω από μια πρόταση η οποία απέχει κάπως από την αρχική, τη δική σας, την κυβερνητική, και θέλω να μου πείτε αν αυτό σας ικανοποιεί, δηλαδή ότι αναφέρομαι κυρίως στο κομμάτι που αφήνει ένα σημαντικό μέρος των Ελλήνων του εξωτερικού εκτός του εκλογικού σώματος. Για μας ήταν μια στρατηγική επιδίωξη, το είχαμε αναγάγει σε μείζον ζήτημα και στην προεκλογική περίοδο, να υπάρξει δυνατότητα να συνδέσουμε τους ομογενείς ακόμη περισσότερο με την χώρα, και θεωρούμε ότι με το δικαίωμα της ψήφου, με τη δυνατότητα, την τεχνική της ψήφου, της συμμετοχής τους στις εκλογικές διαδικασίες για τις εθνικές εκλογές, για τις ευρωεκλογές, όλες τις υπόλοιπες εκλογές, θα ερχόταν ακόμη πιο κοντά οι ομογενείς. Πετύχαμε λοιπόν με μια διαπραγμάτευση που έγινε και με τα υπόλοιπα κόμματα, έτσι ώστε ο συγκεκριμένος νόμος να ισχύσει από τις αμέσως επόμενες εκλογές, κάτι που σημαίνει πρακτικά ότι χρειάζονται τουλάχιστον 200 βουλευτές να ψηφιστεί για να ισχύσει από τις αμέσως επόμενες εκλογές. Πετύχαμε
να υπάρξει μια σύγκληση απόψεων. Καταλαβαίνω ότι και εμείς βάλαμε νερό στο κρασί μας και τα άλλα κόμματα ενδεχόμενα βάλαν και φαίνεται ότι καταλήγαμε. Περιμένουμε να δούμε τώρα ποια θα είναι η στάση του ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμη αν θα ψηφίσει ή όχι το σχετικό νομοσχέδιο. Θεωρώ όμως ότι έχει γίνει ένα βήμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι έγινε ένα βήμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι κόμματα ακόμη και με εντελώς διαφορετική ιδεολογία, παράδειγμα το ΚΚΕ και η Νέα Δημοκρατία, που προφανώς είναι κάθετα αντίθετη ιδεολογικά, καταλήξαν σε μια συμφωνία και περιμένουμε να δούμε τις εξελίξεις. Mm-hmm. Είμαι περίεργος να δω τι θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος έλεγε ότι θα ψηφίσει το νομοσχέδιο, ότι ετοίμαζε, είχε κάνει μια επιτροπή κτλ. Είμαι περίεργος να δω τώρα που θα καταλήγουν Νέα Δημοκρατία, ΚΚΕ, ΠΑΣΟΚ, Ελληνική Λύση στην ψήφιση ενός συγκεκριμένου νομοσχεδίου. Επαναλαμβάνω, με πολλή συνένεση και με πολύ καλή διάθεση από πλευρά της κυβέρνησης, που σωστά είπατε, έχει αλλοιώσει την αρχική μας πρόταση, αλλά όταν κάνει μια διαπραγμάτευση, κάπου καταλήγεις, έτσι. Ναι. Περιμένω εδώ τι θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ να σας πω την αλήθεια, δεν είμαι περίεργος, πιστεύω ότι θα ψηφίσει τελικά και ο ΣΥΡΙΖΑ, θα φανεί αυτό. Μακάρι. Και θέλω να κλείσουμε με αφορμή όσα συνέβησαν χθες στα Βρασνά, για να πάμε λίγο στην λίγο μεγαλύτερη εικόνα, το προσφυγικό. Ναι. Η Κεντρική Μακεδονία και εν γέννη και άλλες περιοχές της Βόρειας Ελλάδας έχουν δεχτεί ένα μεγάλο βάρος της διαχείρισης αυτού του προβλήματος και εξαιτίας αυτού προκαλούνται και κάποιες ακραίες αντιδράσεις όπως αυτές που είδαμε χθες στα Βρασνά. Θέλω να μου πείτε αν η κυβέρνηση μπορεί, γιατί λέει στις προθέσεις ότι είναι, να επιτύχει αυτόν τον ίσο επιμερισμό του προσφυγικού και μεταναστευτικού πληθυσμού στη χώρα και αν θα υπάρξουν κάποιες ειδικότερες πολιτικές για την περιοχή της Κεντρικής Μακεδονίας. Ήδη η κυβέρνηση ανακοίνωσε ότι είναι στις προθέσεις να υπάρχει μια ισόρροπη κατανομή των μεταναστών, γιατί δεν είναι πρόσφυγες, είναι μετανάστες των 97% από αυτούς. Και ήδη η κυβέρνηση έχει επιβάλει στην ατζέντα του διαλόγου ακριβώς αυτό, ότι είναι ένα μεταναστευτικό πρόβλημα, δεν είναι προσφυγικό, γιατί τότε θα υπήρχε διαφορετική αντιμετώπιση. Έχει λοιπόν αποφασίσει να υπάρξει μια ισόρροπη κατανομή των μεταναστών σε όλες τις περιφέρειες της χώρας, πλην της Θράκης βεβαίως, που για λόγους εθνικούς δεν πρέπει να υπάρχει εκεί τοποθέτηση μεταναστών. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι, έχει διεθνοποίηση στο ανώτατο σημείο του συγκεκριμένου πρόβλημα, που δεν είναι πρόβλημα της Ελλάδος, είναι πρόβλημα όλου του κόσμου. Είναι, γι' αυτό το λόγο ο Κυριάκος Μητσοτάκης, μιλώντας στον Οργανισμό Ενωμένων Εθνών, το έθεξε σαν κυρίαρχο πρόβλημα. Παράλληλα, είναι και πρόβλημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γι' αυτό το λόγο το έθεξε πριν από λίγες ημέρες στη Σύνοδο Κορυφής που έγινε στις Βρυξέλλες. Στην πράξη, βεβαίως, είναι δικό μας πρόβλημα μόνο προς το παρόν. Ναι, αλλά σε αυτή τη φάση είναι δικό μας, αλλά θα πρέπει να υπάρχει μια αλληλεγγύη και ένας καταμερισμός των μεταναστών σε όλες τις χώρες, έτσι ώστε να υπάρξει μια ανάσα. Από εκεί πέρα, εμείς αυτό που θα κάνουμε είναι τα μέτρα σε ό,τι αφορά τη χώρα μας, έτσι ώστε πρώτον να προστατεύσουμε όσο καλύτερα μπορούμε τα σύνορα. Δεύτερον, όλοι όσοι εισέρχονται παράνομα στη χώρα, γιατί παράνομα εισέρχονται στη χώρα, να φυλάσσονται σε κλειστούς χώρους, σε φυλασσόμενους χώρους, γιατί έτσι πρέπει να γίνεται. Δεν τους καλέσαμε, μόνοι τους ήρθαν, παράνομα μπαίνουν στη χώρα μας, άρα θα πρέπει να πάνε σε κλειστές δομές και να φυλάσσονται εκεί. Βεβαίως, με όλες τις ανθρώπινες συνθήκες και με ό,τι επιβάλλει ο πολιτικός πολιτισμός, η παράδοση, η φιλοξενία των Ελλήνων εδώ και αιώνας. Και βεβαίως θα πρέπει, και αυτό θα γίνει έχει γίνει ήδη, έχει κατατεθεί το σχετικό νομοσχέδιο, να αυστηροποιηθεί και να επιταχυνθεί η διαδικασία για τη χορήγηση πολιτικού ασύλου. Πολιτικό ασύλου δικαιούνται αυτοί που κινδυνεύει η ζωή τους λόγω των πολιτικών απόψεών τους στις χώρες από τις οποίες προέρχονται. Δυστυχώς, αυτό που φαίνεται είναι ότι το 97% αυτών που έρχονται δεν έρχονται για λόγους, δεν κινδυνεύει η ζωή τους από τίποτα άλλο. Έτσι, δεν υπάρχουν ζητήματα πολιτικών διώξεων, οτιδήποτε άλλο, ούτε πόλεμο στην περιοχή τους. Απλά έρχονται αναζητώντας ένα καλύτερο μέλλον, γιατί θεωρούν ότι μέσω της Ελλάδας θα μπορούσαν να πάνε στην υπόλοιπη Ευρώπη, όταν είναι ξεκάθαρο ότι σε όλες τις χώρες έχουν κλείσει τα σύνορα. Λοιπόν, αυτά θα γίνουν, θα υπάρξει μια πολύ μεγαλύτερη κινητοποίηση. Ήδη χθες ανακοινώθηκε ότι υπεύθυνος για το συντονισμό όλων των κέντρων και των δομών φιλοξενίας των μεταναστών αναλαμβάνει ο Υφυπουργός Άμυνας, ο πρώην αρχηγός του ΓΕΣ, ο στρατηγός ο κ. Στεφανής. Είναι γνώστης όλης της χώρας, όλων των στρατοπέδων που είναι ενεργά, που είναι ενεργά στρατόπεδα, τι χρήματα χρειάζονται για να επισκευαστεί άμεσα κάποιο στρατόπεδο και να εγκατασταθούν και οι μετανάστες σε τέτοιου είδους δομές, και θεωρώ ότι αυτό θα γίνει. Εδώ θα πρέπει να περιμένουμε καινούριες δομές. Νομίζω ότι στην Κεντρική Μακεδονία υπάρχει πολύ μεγάλος αριθμός δομών τέτοιου είδους και θεωρώ ότι αν γινόταν αυτό που είπε η κυβέρνηση και πρέπει να γίνει πράξη, η ισόρροπη κατανομή σε όλες τις υπόλοιπες περιφέρειες της Ελλάδος, δεν θα υπήρχε πρόβλημα πουθενά, ούτε στην Κεντρική Μακεδονία ούτε πουθενά άλλου. Πρέπει να υπάρξει μια δίκαια κατανομή όλων σε όλη την Ελλάδα πλην Θράκης. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνομιλία. Καλή συνέχεια.